Γιατί οι οπαδοί του Ολυμπιακού ονομάζονται περιπεκτικά Γαύροι? Βγάλε στυλό και χαρτί και σημείωνε. Υπάρχουν 3 εκδοχές για την προέλευση του ψευδονύμου Γαύρος. Σύμφωνα με την πρώτη, οι φίλαθλοι του Παναθηναϊκού σε έναν αγώνα υποδέχτηκαν τους φιλάθλους του Ολυμπιακού με ψαροκασέλες από γάβρους πριν από την έναρξη της έδρας, τις οποίες είχαν κλέψει από το λιμάνι του Πειραιά για να δείξουν την επιβολή και την ανωτερότητά τους, αλλά και για να σατηρήσουν τη λιμανίσια καταγωγή της ομάδας του Πειραιά. Σύμφωνα με τη δεύτερη, το ψευδόνυμο Γαύρος δεν προέρχεται από το ψάρι, αλλά από το αρχαίο επίθετο Γαύρος, που σημαίνει αλαζόνας, επιρμένος, υπεροπτικός. Σύμφωνα με την τρίτη, το ψευδόνυμο προέρχεται από τη λέξη Γαβριάς, που σήμαινε χαμίνι, δηλαδή το παιδί που γυρίζει στις γειτονιές αλητεύοντας, το παιδί του δρόμου, το αλάνι, μιας και οι μικροί γαβριάδες του λιμανιού αποτελούσαν τα ρημάδια της θλιβερής μοίρας που περιφέρονταν στο λιμάνι αναζητώντας τρόπους να επιβιώσουν.